Σας καλωσορίζουμε στο τεχνικό τμήμα της InfoPOS. Είμαι η Σεβαστοπούλου Κέτη και σήμερα θα παρουσιάσουμε ένα καινούριο προϊόν. Ένα εξωτερικό πληκτρολόγιο για την EXS. Δεν χρειάζεται να πατήσετε τίποτα από την ίδια τη μηχανή. Το εξωτερικό πληκτρολόγιο αντικαθιστά την ταμειακή μηχανή. Δεν υπάρχει δεύτερο επίπεδο, όλα τα πλήκτρα είναι εμφανή και έχουμε εμφανή είδη, εμφανή τμήματα και όλες τις λειτουργίες στο πρώτο επίπεδο. Στο site μας, στο Downloads ταμειακές, εκεί θα βρείτε οδηγίες, αναβαθμίσεις, νέες εκδόσεις. Σήμερα σας δείχνουμε την EXS σε σύνδεση με το εξωτερικό πληκτρολόγιο IC78K. Η σύνδεση είναι πολύ εύκολη. Κάτω από την ταμειακή υπάρχει μία μοναδική USB θύρα στην οποία συνδέεται το πληκτρολόγιο. Με το εξωτερικό πληκτρολόγιο δεν χρησιμοποιούμε επίπεδο στην ταμειακή μηχανή. Πάμε απευθείας στο πλήκτρο. Την ταμειακή μηχανή μέχρι εδώ και αριστερά βλέπετε 36 εμφανή είδη, τα οποία μπορείτε να προγραμματίσετε. Ξεκινήσουμε να δούμε λίγο τη λειτουργία της. Πώληση με πακέτο. Για να πουλήσω πακέτο, πατάω απλά το ποσό, το τμήμα και μετρητά η κάρτα. Βγαίνει μία απόδειξη στην οποία βλέπω την πώληση σε πακέτο. Άνοιγμα τραπεζιού. Για να ανοίξω ένα τραπέζι, για παράδειγμα το 15, πατάω 15, το πλήκτρο τραπέζι, πατάω ή ποσό και τμήμα ή κατευθείαν το κωδικοποιημένο είδος που θέλω και ξανά το πλήκτρο τραπέζι. Έχω λοιπόν τραπέζι 1, παραγγελία 1. Εκτός τρόπος πληρωμής. Ας πούμε ότι έχουμε το τραπέζι 1, χτυπάμε κάποια είδη, χτυπάμε και κάποια ποσά και θέλει το τραπέζι να πληρώσει ένα τμήμα με μετρητά και το υπόλοιπο με κάρτα. Ανοίγω το τραπέζι πάλι, 1 και τραπέζι, σύνολο είναι 10 και 70, πατάω το ποσό των μετρητών, π.χ. 5 ευρώ, μετρητά και το υπόλοιπο 5,70 κάρτα. Έτοιμο. Διαχωρισμός τραπεζιού. Για να πληρώσει δηλαδή το τραπέζι ξεχωριστά, πατάμε το πλήκτρο μεταφορά τραπεζιού, επιλέγουμε με τα τοξάκια μερική πληρωμή, OK, και λέμε από το τραπέζι 1, OK, επιλέγουμε με τα τοξάκια τα είδη που θα πληρώσει ο συγκεκριμένος άνθρωπος, π.χ. τα 10 λεπτά, Yes, το 1 ευρώ, Yes, και τα 20 λεπτά, Yes. Και πατάμε σε για να βγούμε. Επιστροφή είδους που δεν θέλει το τραπέζι. Αν για κάποιο λόγο μετάνιωσε κάποιος και θέλει να ακυρώσει κάτι από την παραγγελία, μπαίνουμε στο τραπέζι, ένα τραπέζι και πατάμε διόρθωση. Επιλέγουμε το είδος που θέλουμε για διόρθωση και τραπέζι. Πάμε να δούμε ένα μεγάλο και σημαντικό κομμάτι του εστιατορίου που λέγεται αναφορές τραπεζιών. Να δούμε τη λίστα με τα ανοιχτά τραπέζια, πατάμε αναφορά τραπεζιού. Μπορούμε να πάρουμε εκτύπωση ανοιχτών τραπεζιών με OK.
Έχουμε συνοπτικά τα τραπέζια τα οποία είναι ανοιχτά. Αναφορά τραπεζιού πάλι, σύνολο τραπεζιού, π.χ. 15 και OK. Άρα μας εκτυπώνει μόνο το 15 τραπέζι. Στο αναφορά τραπεζιού, επίσης, αναλυτική εκτύπωση όλων. OK. Και παίρνουμε αναλυτικά οτιδήποτε χρωστάει το κάθε τραπέζι και οποιαδήποτε κίνηση έχει γίνει. Κλείσιμο ημέρας. Για να εκδώσω ζήτα πρέπει να μην έχω ανοιχτά τραπέζια. Κλείσω τα τραπέζια, πατάω τον αριθμό του τραπεζιού και μετρητά η κάρτα. Σας ευχαριστούμε πολύ που παρακολουθήσατε το βίντεο. Ελπίζουμε να ήταν χρήσιμο και να σας βοηθήσει σε περαιτέρω ενέργειες και στη λειτουργία της ταμειακής μηχανής. Αν σας άρεσε το βίντεο, δώστε μας ένα like και ακολουθήστε μας στα social media. Εκεί θα δείτε και άλλα βίντεο σαν αυτό, τα οποία θα σας είναι πολύ χρήσιμα για τον πελάτη και για εσάς.